που συνεχίζει, κάνει εντυπωσιακή προσπάθεια εδώ. Και πάσα στο Βιερίνια. Περιμένει ο Αθανασιάδης. Ο Πορτογάλος έχει χώρο και πάει μόνος του. 1-0 ο ΠΑΟΚ στο 72. Από την εξαιρετική προσπάθεια του Λαζάρ στο ξεκίνημα της φάσης. Ο Βιερίνια πήρε την μπάλα, έκανε αρκετά μέτρα μαζί της. Του έδωσε διάδρομο ο Αθανασιάδης. Και ο Πορτογάλος εκτέλεσε ιδανικά για το 1-0 του δικεφάλου στο Όσλο και το Ούλεβαλ. Ξανά δεν μπορεί να πιάσει κανείς το Βιερίνια εκεί. Καθυστέρησαν χαρακτηριστικά να πάνε πάνω του οι Νορβηγοί. Και με ιδανικό πλασέ στη γωνία του Χίρτσφελτ δίνει προβάδισμα στον ΠΑΟΚ στο Όσλο. 1-0 με το Βιερίνια. Αν ο Λαζάρ φύγει από το μάτς για να πάρει θέση του Τσικαλάς, Κωστή, νομίζω ότι αποκορύφωμα της πολύ καλής παρουσίας του πραγματικά στο μάτς του Ρουμάνου ήταν αυτή η ενέργεια από την οποία ξεκινά το γκολ του ΠΑΟΚ. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι μέχρι στιγμής από τους καλύτερους, αν όχι ο κορυφαίος παίκτης του ΠΑΟΚ ως τώρα στον αγώνα, γιατί φυσικά δάφνες ανάλογες διεκδικεί και ο σκόρερ του τέρματος, ο Αντελελίνο Βιερίνια. Αυτό ήταν το γεγονός το οποίο ανάγκασε